Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα Playmobil 5η και σε ένα νέο unboxing βίντεο από το μαγικό κόσμο των Playmobil. Αν είστε καινούργιοι στην παρέα μας και αγαπάτε τα Playmobil όσο και εγώ, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι με το κουμπί που θα βρείτε κάτω δεξιά και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα set από τη σειρά History και την ελληνική μυθολογία που κυκλοφόρησε η Playmobil το 2020. Το set αυτό είναι το set με κωδικό 7470 και είναι ο Οδυσσέας με τον Κύκλωπα Πολύφημο. Και όπως βλέπουμε στο μπροστά μέρος της συσκευασίας, το set αποτελείται από 9 κομμάτια και έχουμε τον Οδυσσέα που κρατάει ένα σπαθί και τον Πολύφημο μαζί με ένα από τα πρόβατα από το κοπάδι του. Στο πίσω μέρος βλέπουμε αναλυτικά όλο το περιεχόμενο, η φιγούρα του Οδυσσέα είναι στα 7,5 εκατοστά και στο πλάι βλέπουμε μερικά ακόμα set από τη σειρά History και την ελληνική μυθολογία. Πριν πάμε όμως να ανοίξουμε τη συσκευασία και να κάνουμε τη συναρμολόγηση, ελάτε να μάθουμε μερικά πράγματα για τους Κύκλωπες και τον Πολύφημο. Στην ελληνική μυθολογία, Πολύφημος είναι ο γνωστός Κύκλωπας και το όνομά του προέρχεται από τα δύο συνθετικά Πολύ και Φημή που σημαίνει Λέο, δηλαδή πολύ διάσημος ή μεγαλόφωνος. Οι Κύκλωπες ήταν τερατόμορφα μυθικά όντα της ελληνικής μυθολογίας με ένα μάτι στη μέση του μετόπου και ήταν γη του Ποσειδώνα. Ο Πολύφημος ήταν γιος του θεού Ποσειδώνα και της νύμφης Θόωσης, κόρης του Φόρκιος, όπως αναφέρει ο Όμηρος στην Οδύσσεια στη ραψοδία Ιώτα από τους στίχους 2.40 έως και 6.30. Οι Κύκλωπες πιθανολογείται ότι ζούσαν στη Σικελία, στη Δυτική Μεσόγειο. Ωστόσο και στην Ελλάδα πολλές είναι οι τοποθεσίες όπου η λαϊκή παράδοση αποδίδει παρουσία κυκλόπων. Για παράδειγμα, στη Σέριφο υπάρχει μια σπηλιά η οποία αναφέρεται με το όνομα Σπηλιά του Κύκλωπα ή Θρόνος του Κύκλωπα. Επίσης υπάρχει και το επωνομαζόμενο σπήλιο του Πολύφημου στον οικισμό Μαρόνιας Κομωτινής, μόλις 5 χιλιόμετρα δυτικά του οικισμού, στην ανατολική πλαγιά του βουνού Ίσμαρος σε ύψος 176 μέτρων. Το σπήλαιο έχει πλάτος 30 μέτρα, ύψος γύρω στα 6 και συνολικό μήκος 400 μέτρα και το συνολικό των εμβαδών φτάνει περίπου τα 10 στρέμματα. Σύμφωνα με μια άλλη τοπική παράδοση, το σπήλαιο του Πολύφημου βρίσκεται στην Ηρακλιά, στις Κυκλάδες. Η ίδια παράδοση θέλει οι βράχοι που πέταξε ο Πολύφημος προς το πλοίο του Οδυσσέα να σχημάτισαν τα Αβελονίσια, το μικρό Αβελά και το μεγάλο Αβελά απέναντι από το νοτιοδυτικό άκρο της Ηρακλιάς. Σύμφωνα με την Οδύσσεια, ο Πολύφημος κατοικούσε σε ένα σπήλαιο σε νησί, στο νησί των Κυκλώπων, και ζούσε από τα πρόβατά του. Ήταν ο πιο φοβερός και ο πιο άγριος από όλους τους Κύκλωπες. Ο Πολύφημος αιχμαλώτισε τον Οδυσσέα και τους συντρόφους του μέσα στη σπηλιά του και άρχισε να τους τρώει τον έναν μετά τον άλλον. Ώσπου ο Οδυσσέας τον τύφλωσε με μια πυρωμένη δάδα, και έτσι ο Πολύφημος δεν μπορούσε να τους βρει ψαχουλεύοντας, και ο Οδυσσέας με όσους συντρόφους του είχαν απομείνει δραπέτευσαν κρεμασμένοι κάτω από τις σκυλιές των γιγάντιων προβάτων του Πολύφημου. Τότε ο Πολύφημος είπε στον Οδυσσέα ότι θα θεράπευε το μάτι του ο πατέρας του Ποσειδώνας, και ο Οδυσσέας του απάντησε ότι ούτε ο πατέρας του θα μπορούσε να θεραπεύσει το μάτι του, κάτι που στην ομηρική αντίληψη θεωρήθηκε ύβρις, προσβολή προς το Θεό, και έτσι ο Ποσειδώνας τον εκδικήθηκε πολλές φορές κατά τη διάρκεια των περιπλανήσεών του μέχρι να καταφέρει να επιστρέψει στην Ιθάκη. Ελάτε τώρα να ανοίξουμε τη συσκευασία και να κάνουμε τη συναρμολόγηση. Και ελάτε λοιπόν τώρα να ανοίξουμε τη συσκευασία. Η συσκευασία ανοίγει από το πλάι και μέσα έχουμε τον Κύκλωπα, τον Πολύφημο και ένα σακουλάκι με τον Οδυσσέα και ένα μικρό σακουλάκι του 2020. Δεν έχει κάτι άλλο μέσα στη συσκευασία. Πίσω βλέπουμε αναλυτικά το περιεχόμενο και εδώ βλέπουμε ότι η φιγούρα του Οδυσσέα είναι στα 7,5 εκατοστά. Δεν έχει κάτι άλλο. Αφήνουμε στο πλάι την συσκευασία, δεν τη χρειαζόμαστε άλλο. Και ανοίγουμε το σακουλάκι με τη φιγούρα. Και πάμε να βάλουμε τα περικάρπια στον Οδυσσέα. Το σπαθί του κρατάει και μία δάδα με φωτιά και την και το μανδύα του εδώ, την κάπα του. Εδώ έχουμε και το προβατάκι και τον Κύκλωπα.
Έτοιμος λοιπόν ο Οδυσσέας και ο Κύκλωπας Πολύφημος. Ελάτε να το δούμε από κοντά. Την άλλη μέρα, και αφού καταβροχθήσει άλλους δύο συντρόφους, φεύγει για τη Βοσκή, φυλακίζοντάς τους στη σπηλιά. Μόλις επιστρέφει και τρώει άλλους δύο, ο Οδυσσέας τον μεθάει με κρασί. Ο Πολύφημος ζητάει να μάθει το όνομά του και ο Οδυσσέας απαντάει πως τον λένε ούτη, δηλαδή κανένα. Ο Κύκλωπας απειλεί ότι θα τον φάει τελευταίο και τον παίρνει ο ύπνος. Ο Οδυσσέας και οι σύντροφοί του τον τυφλώνουν με έναν πάσαλο. Ο Πολύφημος καλεί σε βοήθεια τους άλλους κύκλοπες, φωνάζοντας πως τον σκοτώνει ο κανένας. Εκείνοι φαντάστηκαν ότι ο Πολύφημος τα έχει χαμένα και φεύγουν. Κι έτσι ο Οδυσσέας και οι σύντροφοί του δραπετεύουν από τη σπηλιά δεμένοι κάτω από τις κοιλιές των κρυαριών του Πολύφημου. Άλλο ένα Playmobil unboxing φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του. Εσείς ωστόσο μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας για να μεγαλώσει κι άλλο η παρέα μας, αφήστε μας από κάτω και τα σχόλιά σας και μέχρι την επόμενη Playmobil 5η να περνάτε όλοι υπέροχα!